Ας ανοίξουμε λοιπόν το CapCut. Δεν θα πατήσουμε νέο έργο. Νέο έργο είναι όταν θέλουμε να δημιουργήσουμε κάτι καινούργιο. Εμείς θα πάμε στο ήδη υπάρχον project που δημιουργήσαμε στο προηγούμενο μάθημα. Το πατάμε. Και εδώ θέλουμε να εισαγάγουμε ένα βίντεο. Πατάμε εδώ εισαγωγή. Μέσα από τον φάκελο που θα επιλέξουμε που έχουμε το βίντεό μας, πατάμε εισαγωγή. Εδώ μπορούμε να το τριμάρουμε κινώντας αυτά και λέμε θέλουμε από εδώ μέχρι εδώ. Εμείς δεν θέλουμε να το τριμάρουμε εδώ, θέλουμε να το βάλουμε στο timeline και να μπορέσουμε να το επεξεργαστούμε καλύτερα. Ο τρόπος για να το βάλει στο timeline, οι τρόποι μάλλον είναι δύο. Ο ένας είναι με το συν, οπότε προστίθεται στο timeline, και ο δεύτερος είναι απλά drag and drop, δηλαδή το παίρνουμε και το αφήνουμε εδώ. Από εδώ μπορούμε να επιλέξουμε, άμα έχουμε περισσότερα βίντεο, το κομμάτι που θέλουμε και με το B το διαχωρισμό. Ενώ διαφέρει με το split, το οποίο είναι αυτό, κάνει την ίδια ακριβώς δουλειά, δηλαδή μπορεί να διαχωρίσει το βίντεο σε διάφορα κομμάτια. Με αυτό το κουμπί αναιρούμε τις κινήσεις μας και αν πατήσουμε επιλέξτε, όπως εδώ, το A, μπορούμε να επιλέξουμε κάποια από αυτά τα κομμάτια τα οποία έχουμε ήδη κάνει διαχωρισμό. Εμείς θα αναιρέσουμε όλες αυτές τις ενέργειες. Και τι μπορούμε να κάνουμε τώρα? Με το pointer, αυτό είναι το pointer, μπορούμε να έχουμε ένα preview του βίντεο, να δούμε δηλαδή τις σκηνές. Επίσης με δεξί κλικ μπορούμε να κάνουμε εξαγωγή του ήχου, γιατί μπορεί να θέλουμε να επεξεργαστούμε διαφορετικά το βίντεο και διαφορετικά τον ήχο. Οπότε έχουμε τώρα εξάγει τον ήχο και μπορούμε να τα χειριστούμε διαφορετικά. Επίσης, άμα θέλουμε μπορούμε να βάλουμε πρόσθετα κομμάτια. Εδώ στην εισαγωγή θα επιλέξουμε κάποια βίντεο και θα επιλέξουμε και ένα αρχείο ήχου. Έχουν μπει μέσα στο project και αυτά τώρα θα θέλουμε να τα βάλουμε στο timeline. Αν θελήσω να βάλω ένα κομμάτι στο timeline και πατήσω εδώ προσθήκη, βλέπω ότι μπαίνει στα αριστερά όταν το pointer βρίσκεται στα αριστερά του αρχικού μου βίντεο. Αν το pointer είναι στα δεξιά, προς τα δεξιά, και πατήσω προσθήκη, θα δούμε ότι μπαίνει προς τα δεξιά, μπαίνει στη δεξιά πλευρά. Ας εισάγουμε και τα υπόλοιπα και το αρχείο ήχου και θα σβήσουμε αυτό, είτε με backspace αφού το έχουμε επιλέξει, ή με διαγραφή εδώ, ή δεξί κλικ και διαγραφή. Επιλέγοντας τώρα το αρχείο του ήχου μπορούμε να το σύρουμε για να ξεκινάει από την αρχή. Στην επόμενη νότα θα δούμε περισσότερα για το τι μπορούμε να κάνουμε.